Převolí do Československé socialistické republiky. Na 20. srpna 1968 kolem 20. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské... Γύρω μεσάνυχτα σοβιετικά, πολωνικά, ανατολικογερμανικά, ουγγρικά και βουλγαρικά στρατεύματα διέδεσαν τα σύνορα της Τσεχοσλοβακίας εν αγνία των ηγετών της χώρας. Το Πρεζίντιουμ κάνει έκκληση προς όλους τους πολίτες να διατηρήσουν την ψυχραιμία τους και να μην φέρουν αντίσταση στα προελάβματα στρατεύματα. Το Πρεζίντιουμ θεωρεί ότι η ενέργεια είναι αντίθετος όχι μόνο στις βασικές αρχές των σχέσεων μεταξύ σοσιαλιστικών κρατών, αλλά επίσης παραβίασης των θεμελιωδών αρχών διεθνούς δικαίου. Κι όμως η σοβιετική προπαγάνδα έλεγε την ίδια στιγμή αυτές τις λέξεις. Εδράσαμε επειδή οι Τσεχοσλοβάκοι κομμουνιστές ηγέτες εζήτησαν την επίγουσα βοήθεια της Σοβιετικής Ενώσεως και των συμμάχων της εναντίον της απειλής κατά του σοσιαλισμού. Τα στρατεύματά μας θα φύγουν και πάλι όταν η απειλή έχει παρέλθει. Αλλά ο κόσμος ξέρει ότι οι Σοβιετικοί ηγέτες εισέβαλαν βάναυσαν να συντρίψουν τις προσπάθειες των Τσεχοσλοβάκων ηγετών για μεγαλύτερη ελευθερία στη χώρα τους. Εντός ωρών, πράγμα που αποδεικνύει την προετοιμασία της Σοβιετικής επιθέσεως, τάγκς του Ερυθρού στρατού κυκλοφορούσαν ήδη στις οδούς της Πράγας, ενώ κύματα από σοβιετικά αεροπλάνα προσγειούνται στο αεροδρόμιο της Τσεχοσλοβακικής πρωτεύουσας. Στις 4:30 το πρωί, ο ραδιοσταθμός της Πράγας ανήγγειλε ότι ζητούσε από τους πολίτες να διαδώσουν την αναγγελία της εισβολής όπως τη διατύπωσε το Πρεζίντιουμ και μετά μία ώρα το ραδιόφωνο έλεγε ότι παράνομος πομπός των δυνάμεων κατοχής μεταδίδει ειδήσεις σε κακά τσεχικά και σλοβακικά και ότι ο πομπός δεν έχει καμία σχέση με το τσεχοσλοβακικό ραδιόφωνο, το οποίο υποστηρίζει τον πρόεδρο και την ηγεσία του Κομμουνιστικού Κόμματος με επικεφαλής τον Αλεξάνδερ Ντούμπτσεκ. Ο σπίκερ ανακοίνωσε προς τους ακροατάς του ότι τα τηλέφωνα του κτηρίου άρχισαν να αποκόπτονται. Στις 7:30 το πρωί ο σταθμός μετέδωσε μήνυμα του Αλεξάνδερ Ντούμπτσεκ που έλεγε: Σας παρακαλώ να διατηρήσετε την ψυχραιμία σας. Μην κάνετε τίποτε το παράλογο. Σας παρακαλώ να κρατήσετε την αξιοπρέπειά σας. Ύστερα από λίγα λεπτά ο ραδιοσταθμός της Πράγας μετέδωσε: Στρατιωτικές μονάδες πλησιάζουν προς το ραδιοφωνικό σταθμό. Δεν βρίσκονται παρά λίγα μέτρα μακριά. Εφόσον δεν γνωρίζουμε πόση ακόμα ώρα θα μπορούμε να μεταδίδουμε σε εσάς πόσα λεπτά μας μένουν, σας υπενθυμίζουμε το μήνυμα του Ντούμπτσεκ. Μόλις ακούσαμε ότι τα πυροβόλα βάλουν προς το κτίριο του σταθμού μας, εξακολούθησε ο σπίκα. Διατηρήστε την ψυχραιμία σας. Είναι το μόνο μας όπλο. Μετά ακούστηκε ο τσεχοσλοβακικός ύμνος. Εν τω μεταξύ, οι ραδιοφωνικοί σταθμοί των κρατών του Συμφώνου της Βαρσοβίας εξαπέλυαν την προπαγάνδα τους, λέγοντας ότι οι επίσημοι του κόμματος και του κράτους της Τσεχοσλοβακίας είχαν κάνει έκκληση προς τους συμμάχους για άμεση στρατιωτική βοήθεια λόγω του κινδύνου που παρουσιάζουν οι αντεπαναστατικές δυνάμεις. Στις 6 το πρωί, το Σοβιετικό Πρακτορείο ΤΑΣ εξέδωσε ανακοινωθέν. Ο κίνδυνος της σοσιαλιστικής τάξης στην Τσεχοσλοβακία ανυποχειρεύει κίνδυνο για τα θεμέλια της ειρήνης στην Ευρώπη. Οι ενέργειες που ανεγγίχθησαν δεν αποτελούν καθόλου καταπάτηση των συμφερόντων οποιασδήποτε χώρας. Απλώς εξυπηρετούν τους σκοπούς της ειρήνης. Την ίδια στιγμή ο ραδιοφωνικός σταθμός της Πράγας έλεγε ότι η αντίδραση του λαού στην εισβολή των ξένων στρατευμάτων ήταν παρόμοια με εκείνη του 1939 όταν τα γερμανικά τάγκ εισέβαλαν στην Πράγα. Σε λίγο η Μόσχα ανακοίνωνε ότι νέος ραδιοφωνικός σταθμός άρχισε να εκπέμπει σημαντικά ανακοινωθέντα και ότι ζητούσε από όλους τους αξιωματικούς και άνδρες του τσεχοσλοβακικού στρατού να βοηθήσουν με όλες τους τις δυνάμεις τα στρατεύματα του Συμφώνου της Βαρσοβίας. Πράγμα που απεδείκνει ότι τα εισβάλλοντα στρατεύματα είχαν ήδη τοποθετήσει τον πομπό τους εντός της χώρας. Άρχισε πια να επικρατεί σύγχυση εκτός της Τσεχοσλοβακίας αναφορικώς με τους διαφόρους τσεχοσλοβακικούς πομπούς. Πάντως μερικοί εξακολουθούσαν να μεταδίδουν μηνύματα υποστηρίξεως της νομίμου τσεχοσλοβακικής κυβερνήσεως και του Αλεξάνδρου Ντούμπτσεκ. Αυτή ήταν η σειρά των γεγονότων στην Πράγα σήμερα το πρωί.